βράδυ. Περνάμε πολύ ωραία! Τι κάνει αυτή εδώ? Φύγε! Να μείνεις στο λιβάδι. Ο παππούς σας έχει δει κι άλλα λιβάδια με πολλά λουλούδια μαζί. Και εμείς είμαστε διαφορετικές, αλλά ταιριάξαμε. Τότε άρχισαν να μετράνε τις ρίδες τους, τα κοτσάνια τους και τα φύλλα τους. Τότε κατάλαβαν ότι είναι διαφορετικές. Δεν μας παίρνει ούτε το νερό, ούτε τον ήλιο. Ας την αφήσουμε να μείνει μαζί μας.